Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαστε μαζί. Ελπίζω τα συμπεράσματα αυτής της συνάντησης να είναι ωφέλιμα και για τους δημότες μας, αλλά και για τον όποιον θελήσει να έχει κάτι παραπάνω σε γνώση για μια εποχή που έρχεται με ραγδαίους ρυθμούς, στην οποία η τοπική αυτοδιοίκηση, δυστυχώς όσο και να θέλει, έχει δεσμούς από την κεντρική διοίκηση που δεν της επιτρέπουν να ακολουθήσει ούτε την καθαρή επιχειρηματικότητα, ούτε με τον τρόπο τον οποίο θέλει να αναπτυχθεί. Αυτά όμως είναι θέματα θεσμικά που θεωρώ ότι συζητούνται και στα συλλογικά μας όργανα και επιμένουμε βέβαια σε ό,τι μπορεί να φανεί πρωτοπόρο για την πόλη μας και για τον οποιονδήποτε. Θα είναι χρήσιμο το κάθε συμπέρασμα. Θα ξεκινήσω με την κυρία Λαζαράκου. Κυρία Λαζαράκου, χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί πραγματικά είναι σημαντικό γυναίκες να βρίσκονται στο πάνελ. Πέραν των όλων όσων θα υποθούν και η γυναικεία ματιά νομίζω ότι έχει μια άλλη αξία στην όλη συνάντηση. Όπως επίσης χαίρομαι εκτός από την κυρία Λαζαράκου και την κυρία Λιμπεροπούλου ότι είναι δύο πρώην αυτοδιοικητικοί οι οποίοι θα μας δώσουν και την ματιά τους μέσα από τον έναν πυλώνα της τοπικής αυτοδιοίκησης και τον άλλο της επιστημοσύνης τους. Κυρία Λαζαράκου, θα ξεκινήσουμε μαζί. Και θα μου επιτρέψετε να ρωτήσω έτσι για να κάνω την έναρξη. Είναι, νομίζω, ελεύθερο το θέμα. Η νέα εποχή απαιτεί νέα μέτρα και συνεργασίες, ανοιχτούς ορίζοντες, εξειδίκευση και τεχνογνωσία. Πιστεύετε ότι η τοπική αυτοδιοίκηση έχει τις δυνατότητες αυτή τη στιγμή, με τα δεδομένα όσων τουλάχιστον γνωρίζετε, να ακολουθήσει αυτή την πορεία της ανάκαμψης και της βελτίωσης των δεδομένων? Κυρία Τσιώτη, ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση και θέλω πρώτα απ' όλα να συγχαρώ το επιμελώς επιχειρήν και τον κύριο Γιαννέλο για την σημερινή διοργάνωση σε μια τόσο ωραία πόλη, κύριε Παχατουρίδη, όπως η δική σας, το Περιστέρι, το οποίο από ό,τι καταλαβαίνω το έχετε αλλάξει τα τελευταία χρόνια. Και όπως είπε και ο Υπουργός, είναι πλέον μια πολύ πιο βιώσιμη πόλη. Λοιπόν, έχοντας πει το καλημέρα σε όλους, θέλω απλά να αναφερθώ στο εξής. Ναι, υπάρχει δυνατότητα πάντοτε στη ζωή. Τα πάντα είναι η εξέλιξη. Και πιστεύω το πιο σημαντικό από όλα, το έχει πει και ο Ηράκλητος, είναι να νιώθουμε και να καταλαβαίνουμε τις αλλαγές και πώς θα μετασχηματιζόμαστε. Και συνεπώς, αυτό το οποίο πρέπει να γίνεται κάθε φορά είναι και η τοπική αυτοδιοίκηση να προσπαθεί να εξελίσσεται διαρκώς, να μπορέσει να έχει τις ευκαιρίες, να πάρει τις ευκαιρίες που υπάρχουν. Ανέφερε πριν ο Δήμαρχος για την τεχνητή νοημοσύνη. Η τεχνητή νοημοσύνη είναι μια ευκαιρία και μπορεί κάποιος να βοηθηθεί ούτως ώστε να μπορέσει να αλλάξει και να βοηθήσει με την τεχνολογία να δει αλλαγές οι οποίες θα έρθουν. Άρα θεωρώ ναι και η τοπική αυτοδίκηση πρέπει να ακολουθήσει όλους αυτούς τους νέους ρυθμούς. Αλλά θέλω να πω και κάτι άλλο. Μια που αναφερθήκατε σε μένα ως γυναίκα σε θέση ευθύνης. Θέλω να πω κάτι και θα με συγχωρέσουν οι άντρες του πάνελ για τη γυναικεία, για τις γυναίκες σε θέση ευθύνης για τον εξής λόγο. Γιατί η Επιτροπή Κεφαλαγοράς, και αξίζει να αναφερθεί, γιατί είναι κάτι το οποίο βοηθήσαμε πάρα πολύ, ήταν αυτή που έκανε πρόταση πρόσφατα το 2019, ούτως ώστε να υπάρξει ποσόστοση στις εισηγμένες εταιρείες και συγκεκριμένα στις θέσεις των γυναικών στα διοικητικά συμβούλια. Για την ακρίβεια, μιλάμε για το υποεκπροσωπούμενο φύλο στον νόμο, αλλά πρέπει να σας πω ότι το υποεκπροσωπούμενο φύλο είναι οι γυναίκες. Και από τότε, από το 25% που ήταν ο νόμος, πλέον σήμερα μιλάμε για ένα 28% γυναικών σε θέσεις στα διοικητικά συμβούλια των εισηγμένων εταιριών. Και γιατί το αναφέρω αυτό? Έχει μεγάλη σημασία, έχω φέρει μαζί μου τα στατιστικά. Γιατί πρέπει να δούμε λίγο την ελληνική κοινωνία. Με βάση την ελληνική κοινωνία, λοιπόν, μόλις το 19 που το είχαμε δει εμείς για να προτείνουμε, το 22% των βουλευτών ήταν γυναίκες, ενώ το 32% ήταν στο μέσο όρο της Ευρώπης. Μόλις το 50% γυναικών εργαζόντουσαν το 19, δεν ξέρω αν έχουν αλλάξει τα νούμερα, και συνεπώς είναι οικονομικά ανεξάρτητες, ενώ το αντίστοιχο ποσοστό είναι σχεδόν 70% στην Ευρώπη. Το 50% όμως των γυναικών στην Ελλάδα, 30 με 34, έχουν τριτοβάθμια εκπαίδευση πάνω από τον ευρωπαϊκό μέσο όρο, και θέλω να το ακούσετε αυτό, γιατί έχει σημασία και για την τοπική αυτοδιοίκηση, πάνω από τον ευρωπαϊκό μέσο όρο που είναι 46%, ενώ τα αντίστοιχα ποσοστά των ανδρών είναι 37%, και αυτά τα νούμερα έρχονται σε μια τραγική αντίθεση με το ποσοστό που ήταν τότε των γυναικών στα διοικητικά συμβούλια, 10% το 19,
Ενώ τώρα πλέον, μετά την ποσόστοση που έχουμε στην νομοθεσία, είμαστε 28%. Και θέλω να το πω αυτό, γιατί αν μη τι άλλο, αυτό που έχουμε ανάγκη και στην συνολικά, όχι μόνο συγκεκριμένες εταιρείες, αλλά και στην τοπική αυτοδιοίκηση και συνολικά στην επιχειρηματικότητα, που και αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία, είναι να έχουμε γυναίκες οι οποίες μπορούν να εκπροσωπήσουν και οι οποίες θα μπορέσουν να δώσουμε τη δυνατότητα για ίσες ευκαιρίες, να δώσουμε τη δυνατότητα για αξιοκρατία. Η αξιοκρατία είναι όχι μόνο η καλύτερη, αλλά και όλοι να μην υπάρχουν διακρίσεις και να δώσουμε τη δυνατότητα ίσων ευκαιριών και μια κοινωνία που δεν έχει αποκλεισμούς, μια κοινωνία που υπερασπίζεται και προασπίζεται την κοινωνική δικαιοσύνη. Αλλά το συνδέω λίγο με την τοπική αυτοδιοίκηση, γιατί έχει να κάνει όλο αυτό με την εκπροσώπηση στην τοπική αυτοδιοίκηση. Έχει να κάνει απόλυτα με την τοπική αυτοδιοίκηση και θα μου επιτρέψετε εδώ, όχι από κομπασμό, να αναφερθώ πάλι στο δήμαρχό μας, ο οποίος τις μισές αντιδημάρχους τις έχει γυναίκες, είναι εδώ οι συναδελφισσές μου. Παλεύει για τα θέματα ισότητας στηρίζοντας. Εγώ προσωπικά έχω και την αρμοδιότητα της ισότητας και πραγματικά είναι τόσο πολύ σημαντικό όλο αυτό να ακολουθηθεί και από τους υπολείπους, γιατί δυστυχώς στα κέντρα ελέγχου των αποφάσεων δεν υπάρχουν πάρα πολλές γυναίκες, ενώ θα άξιζε να υπάρχουν περισσότερες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να προσπαθήσουμε και με την κυρία Λιμπεροπούλου να ρωτήσω έτσι πράγματα τα οποία ίσως σε εσάς να είναι λίγο πιο μακριά και τα βλέπετε και καλύτερα, γιατί όποιος είναι και μέσα στο πρόβλημα το αντιμετωπίζει λίγο διαφορετικά. Κυρία Λιμπεροπούλου, η τοπική αυτοδιοίκηση έχει σφιχτούς κανόνες διοίκησης. Πραγματικά, άνθρωποι οι οποίοι είναι έτοιμοι να σηκωθούν ψηλά, μπορεί καμιά φορά να κρατηθούν πίσω από όλη αυτή την δεδομένη κατάσταση και μόνο αυτοδιοίκηση δεν είναι. Προσπαθούμε, αλλά όσο μπορούμε. Πιστεύετε εσείς ότι θα μπορούσε όλο αυτό να ανοίξει στους ορίζοντες και να προχωρήσει, να συμμετέχει δηλαδή η τοπική αυτοδιοίκηση και θεσμικά σε άλλα θέματα που δεν μπορεί τώρα αυτή τη στιγμή και το μόνο που ίσως μπορεί να κάνει είναι να απευθύνεται λίγο στα ευρωπαϊκά προγράμματα αλλά και αυτά με ένα δεδομένο που οι περισσότεροι σχεδόν δεν μπορούν να το καταφέρουν. Πιστεύετε ότι θα έπρεπε να ανοίξουν οι θεσμικές διαδικασίες για την τοπική αυτοδιοίκηση? Καλημέρα λοιπόν και από μένα. Μεγάλη τιμή η πρόσκληση αυτή να πω. Και για μας. Να ξεκινήσω βάζοντας ένα άλλο πλαίσιο και θα απαντήσω και συγκεκριμένα στην ερώτησή σας, γιατί εγώ από τοπική αυτοδιοίκηση δεν έχω μεγάλη εμπειρία, είναι η αλήθεια. Ίσως είναι καλύτερα να απαντήσετε. Το βλέπω, εγώ μ' αρέσει να παρατηρώ. Και θα ήθελα να σας θέσω αυτό το δίλημα, το ερώτημα. Ο κύριος Παχατουρίδης και ο κύριος Χρυσοχοΐδης που είχαμε σήμερα εδώ μαζί μας. Ποιο είναι το κοινό χαρακτηριστικό τους? Είναι η αθεκτικότητα, η αντοχή που έδειξαν και παραμένουν σε τέτοιες θέσεις δίνοντας πίσω στην κοινωνία, στη χώρα. Δεν πιστεύω ότι το κάνουν γιατί, για λόγους επιβίωσης, έτσι ότι είναι το επάγγελμά τους. Είναι γιατί θέλουν, γιατί είναι εκεί, γιατί είναι δυνατοί και έχουν αντέξει. Μέσα σε αυτή την αντοχή και την αθεκτικότητα είναι και η καινοτομία στη σκέψη τους, έτσι και η ανάγκη για προσφορά και για βελτίωση διαδικασιών, θεσμών και χιλιαδύο. Άρα λοιπόν αυτά τα πρότυπα πρέπει να αναλύσουμε, γιατί εκτός από τη συνεισφορά τους στην άμεση, κάνουν και κάτι άλλο. Βάζουν τον πήχη ψηλά και αναγκάζουν και τους άλλους να συγκριθούν μαζί τους ή να προσπαθήσουν να τους φτιάξουν, να τους φτάσουν. Εμένα αυτό είναι βασικός έτσι, τρόπος σκέψης. Γι' αυτό θέλω να τα βλέπω τα πράγματα από μακριά, να τα παρατηρώ και να προσπαθώ κι εγώ να παίρνω πράγματα και να τα μεταλαμπαδεύω, να τα διαμοιράζω, να προσπαθώ κι εγώ να οδηγώ ανθρώπους με το δικό μου παράδειγμα, που νομίζω ότι αυτό κάνανε και ο Δήμαρχος και ο Υπουργός και φαντάζομαι και πολλοί άλλοι εδώ μέσα, με συγχωρείτε που δεν τους αναφέρω. Λοιπόν, η τοπική αυτοδιοίκηση, λοιπόν, είναι ένα πάρα πολύ ζωντανό κύτταρο αυτής της κοινωνίας, το οποίο έχει να δώσει πάρα πολλά. Επειδή μου λέτε τι δεν μπορεί να κάνει, έτσι, και πώς θα μπορούσε να το κάνει, είναι καλό να ορίσουμε τι θα ήθελε να κάνει. Από τη δική μας τη μεριά, από την Αναπτυξιακή Τράπεζα Επενδύσεων, που εμείς λειτουργούμε σε ένα χώρο, στον χώρο των επενδύσεων, κυρίως στην Ελλάδα, μέσω funds κτλ.,
Έχω να σας πω ότι η τοπική αυτοδιοίκηση είναι πολύ βασικό υπόβαθρο προκειμένου οι νέοι άνθρωποι, όχι μόνο σε ηλικία, έτσι, οι νέοι άνθρωποι με νέες επιχειρηματικές ιδέες, να βρίσκουν υποδομές, κάποιες διευκολύνσεις που μπορεί εύκολα η τοπική αυτοδιοίκηση να τους παρέχει. Αυτό είναι το ένα. Π.χ. επιμορφώσεις, σεμινάρια, χώρους για να αναπτύξουν τις επιχειρηματικές τους ιδέες στα αρχικά στάδια. Μια αλληλεπίδραση με τα σχολεία, με τα πανεπιστήμια, με τους φοιτητές. Ενθάρρυνση νέων ανθρώπων να συμμετέχουν στην τοπική αυτοδιοίκηση, γιατί και αυτοί είναι που θα κάνουν την αλλαγή. Επίσης, ενθάρρυνση των γυναικών να συμμετέχουν στην τοπική αυτοδιοίκηση και σε όλα τα στάδια της διοίκησης, αλλά και της λήψης των αποφάσεων. Εδώ θα δώσω ένα στατιστικό ότι στην Ελλάδα, στις startups που γίνεται έτσι ένας μεγάλος δώρος και υπάρχει μια μεγάλη ανάπτυξη τα τελευταία χρόνια, στις 2 από τις 10 είναι εκεί σημαντικά πρόσωπα γυναίκες. Πρέπει να αυξηθεί. Εμείς στην ΕΑΤΕ, παρότι έχουμε ένα καταπληκτικό πρόεδρο που αγκαλιάζει και στηρίζει γυναίκες, γιατί θες και τους ανθρώπους, θες και οι άντρες να στηρίζουν τις γυναίκες και κυρίως οι γυναίκες τις γυναίκες, πιστεύουμε ότι πρέπει να υπάρχει σημαντική γυναικεία συμμετοχή σε όλα τα στάδια λήψης απόφασης. Αν στο δικό μας επίπεδο που παίρνουμε αποφάσεις για να βάζουμε, επενδύουμε χρήματα σε funds, υπάρχουν γυναίκες, που είμαστε, 70% γυναίκες. Υπάρχουν στο επίπεδο των επενδυτικών ταμείων γυναίκες. Ακούν καλύτερα το αφήγημα των γυναικών επιχειρηματιών. Σωστά. Και έτσι αυτή η ροή της κατανόησης γίνεται πιο αποτελεσματική. Αυτά λοιπόν πιστεύουμε. Θεωρώ λοιπόν ότι δεν υπάρχουν εμπόδια. Πρέπει να συνδυάσουμε την αντοχή με την καινοτομία, την ανθεκτικότητα με το καινούριο. Και έτσι θα κάνουμε βήματα και να παρουσιάζουμε επίσης κάτι που λησμόνησα να πω. Πρέπει να γίνεται η προβολή των θετικών προτύπων ή προτύπων που μπορούν να εμπνεύσουν. Και ποιος είναι ο καλύτερος να το κάνει μετά το σχολείο, που είναι έτσι πιο οργανωμένο πέρα από την οικογένεια, είναι η τοπική αυτοδιοίκηση. Και εδώ πραγματικά έχει γίνει μια επανάσταση στο Περιστέρι. Εγώ το θυμάμαι μικρότερο περιεχόμενο, δεν είχα μία σχέση με αυτό που είναι σήμερα. Και πραγματικά συγχαρητήρια και που μου δίνετε δυνατότητα να το πω. Υπάρχουν ακόμα πράγματα που μπορεί να γίνουν και να αποτελέσει πάλι πρότυπο και, ας πούμε, για την ενίσχυση της επιχειρηματικότητας που νομίζω ότι είναι το ζητούμενο σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ. Είναι πάρα πολύ όμορφα τα όσα είπατε, πάρα πολύ χρήσιμα τελικά από το οτιδήποτε, από μια τέτοια συζήτηση, η οποία ξεκινάει γενικά. Αποκομίζουμε θέματα τα οποία είναι πολύ πολύ σημαντικά και βέβαια οφείλω να πω ότι η νέα εποχή, όπως και η προηγούμενη εποχή, αφορά αποκλειστικά τον άνθρωπο. Είναι σημαντική η αριθμή συμμετοχής των γυναικών. Θα πρέπει να ξέρετε ότι στα κέντρα λήψης αποφάσεων των δικών μας οργάνων, των ΕΡΕΤΟΝ, δεν υπάρχει αυτή η αντιστοιχία. Και δεν είναι ότι δεν συμμετέχουν γυναίκες. Απλά δεν ξέρω για τους λόγους του ότι η κοινωνία ακόμα ίσως δεν είναι έτοιμη. Δεν υπερψηφίζονται τόσες γυναίκες όσες συμμετέχουν. Σημασία έχει ότι όλοι... Δεν υψηφίζουν όμως. Ναι, ακριβώς. Ακριβώς. Και αυτό είναι κάτι που επιδέχεται έτσι κάποιας κριτικής, αλλά και κάποιας διερεύνησης. Είναι γεγονός και δεν μπορεί να το αμφισβητήσει κανείς. Σημασία έχει ότι οτιδήποτε συζητήσουμε σήμερα, είτε είναι επιχειρηματικό, είτε είναι κάτι προς τα πάνω, αφορά τον άνθρωπο και αυτό, να ξέρετε, είναι το ουσιαστικότερο, γιατί το όποιο συμπέρασμα από εδώ θα αφορά τον άνθρωπο, τη γυναίκα και γενικά την ανάπτυξη και το επίπεδο ζωής, τη βελτίωση επίπεδου ζωής. Σας ευχαριστώ πολύ. Κύριε Χατζηθεοδοσίου, σας καλωσορίζουμε. Πραγματικά χάρηκα, γιατί δεν το είχα υπόψη μου ότι υπήρξατε και μέλος της τοπικής αυτοδιοίκησης. Είναι μια πλευρά σας που δεν τη γνώριζα, τη διάβασα εχθές. Και είναι ιδιαίτερα χαρούμενη, γιατί θα σας ζητήσω να μιλήσουμε για τις εμπειρίες σας με τη δυτή σας ιδιότητα, την επιχειρηματική, και σαν πρόεδρος του επιμελητηρίου, αλλά και σαν δημοτικός σύμβουλος, όπως έχετε θητεύσει εσείς. Πιστεύετε ότι η τοπική αυτοδιοίκηση μπορεί να στηρίξει την επιχειρηματικότητα έτσι ακριβώς όπως πρέπει, για να δημιουργήσουμε μια σωστή ισορροπία στην ελληνική κοινωνία? Κυρία Σιώτα, ευχαριστώ. Δεν ήμουν δημοτικό σύμβουλο, μου αδικείται. Ήμουν πρόεδρο Δημοτικού Συμβουλίου. Δεν είστε δημοτικό σύμβουλο, είναι το μεγαλύτερο αξίωμα, να ξέρετε, και πρόεδρο. Να ευχαριστήσω τον κύριο Γιαννέλο για την πρόσκληση στο Επιμελώς Επιχειρήν.
Να πω ότι είναι μεγάλη χαρά μου που είμαι στο Περιστέρι, στο Πρίτανη της Αυτοδιοίκησης, στον αγαπημένο μου φίλο τον Δήμαρχο, τον Ανδρέα τον Παχατουρίδη. Να πω την καλημέρα μου στον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, στον αγαπητό φίλο τον κύριο Σταυρούλια. Να ευχηθώ καλή επιτυχία στο Σπύρο του Σταυρούλια, με όποιο συνδυασμό και κατεβαίνει, με όποιον επικεφαλής και να είναι, να εκλεγεί στο επιμελητήριο, του αξίζει. Και βέβαια, πριν πω αυτά, θέλω να πω γιατί μιλήσατε πριν με δύο γυναίκες. Έχουμε μια τιμή στο επιμελητήριο που είναι πολύ μεγάλη. Η πρώτη γυναίκα πρόεδρος επιμελητηρίου ήταν από το Επιμελητήριο Αθηνών. Είναι η Σοφία Οικονομάκου που είναι εδώ. Θέλω ένα χειροκρότημα στη Σοφία, γιατί είναι πολύ μεγάλος ο αγώνας της. Είναι αυτή που ίδρυσε και την πρώτη Επιτροπή Γυναικείας Επιχειρηματικότητας στο Επαγγελματικό Επιμελητήριο Αθήνας. Είναι αυτή η οποία δημιούργησε το σύνδεσμο. Σωστά. Που δημιούργησε την Ένωση των Γυναικών και νομίζω αυτό δείχνει και την ευαισθησία που έχουμε μέχρι σήμερα για το θέμα που αναπτύξατε μέχρι τώρα, δηλαδή το επιχειρήν σε σχέση με τις γυναίκες. Και θα συμφωνήσω απόλυτα με τις προλαλήσαντες ότι παρατηρείται ότι οι γυναίκες ως επιχειρηματίες, και φάνηκε δε και στην πανδημία, θέλω να ξέρετε, είχαν μεγαλύτερες αντοχές. Αυτό που φανταζόμαστε όλοι, είχαν μεγαλύτερη οικοκυρωσύνη σε επιχειρήσεις, είχαν μεγαλύτερη αντοχή. Και φαίνεται ότι οι γυναίκες που διευθύνουν επιχειρήσεις, θα έλεγα πολλές φορές διακρίνονται και παρατηρείται τα τελευταία χρόνια στα διάφορα φόρουμ που γίνεται. Έρχομαι στο θέμα που αναπτύξατε και αφορά τη σχέση των, ας πούμε, του επιμελητηρίου, του ρόλου που έχουμε με την αυτοδιοίκηση. Υπάρχει μία σκέψη την οποία πρέπει να την καταλαβαίνουμε πάντα. Εμείς υπερασπιζόμαστε τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, δηλαδή το 99% των επιχειρήσεων. Πού βρίσκονται αυτές κυρίως? Στους Δήμους. Υπάρχει μία άμεση εξάρτηση της ανάπτυξης με τις επιχειρήσεις του Δήμου. Ο Δήμος Περιστερίου, για να πάει καλά, ο Ανδρέας Παχατουρίδης έκανε μεγάλη προσπάθεια να αναπτύξει ο Δήμος. Γιατί το έκανε αυτό? Για να φτιαχτούν πολλές επιχειρήσεις. Δηλαδή, ο αριθμός των επιχειρήσεων προ 20 ετίας και σήμερα είναι πολλαπλά μεγαλύτερος. Αυτό τι δίνει? Δίνει ανάπτυξη, δίνει έσοδα, δίνει επισκεψιμότητα. Άρα, αυτό είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε ότι εμείς, στηρίζοντας ακριβώς τη μικρομεσαία επιχείρηση, θέλουμε την τοπική ανάπτυξη. Δεν είναι τυχαίο που στα προηγούμενα χρόνια έχουμε κάνει πάρα πολλές δράσεις σε Δήμους, από αυτό που γνωρίζετε όλοι τις λευκές νύχτες, από 10 μελέτες που έχουμε κάνει στους Δήμους. Βλέποντας, ας πούμε, τελευταία μελέτη, και νομίζω είναι σημαντική, γιατί θα πρέπει, μάλλον πώς σκέφτονται τα νοικοκυριά καταναλωτές σε ένα Δήμο, πώς βλέπουν τις επιχειρήσεις του Δήμου, πώς τα βλέπουν οι επισκέπτες, ποιες είναι οι επιχειρήσεις που λείπουν και ποιες είναι οι επιχειρήσεις που πλεονάζουν. Το κάναμε ήδη σε τρεις Δήμους, θα είναι χαρά μου να το κάνουμε και εδώ, το οποίο βγάζει πολύ σημαντικά συμπεράσματα. Πρακτικά όμως, αυτό που θέλουμε να περάσουμε στην κοινωνία είναι ότι το να στηρίζεις μια επιχείρηση στο Δήμο σου, που είναι σημαντικό, δεν στηρίζεις μόνο την επιχείρηση, στηρίζεις και τον εαυτό σου. Δηλαδή, η ανάπτυξη του Δήμου έρχεται σε σένα. Τα έσοδα του Δήμου θα γίνουν έργα, θα γίνουν υπηρεσίες. Άρα, όλο αυτό θα έλεγα ότι το έχουμε δείξει σε κάθε πλευρά και είμαστε επίσης περήφανοι, γιατί είμαστε οι μόνοι που έχουμε δύο open mall, της Αγίας Βαβάρας και της Νέας Μήνης, που κάναμε μια σημαντική δουλειά. Επίσης, κάναμε το πιο εμβληματικό, το Αγορά Άθενς στην Αθήνα, για να στηρίξουμε τον τουρισμό στην συγκεκριμένη περιοχή της Πλάκας. Γιατί δεν δροφητεύσαμε σε 10 Δήμους της Αθήνας όταν γίνανε οι πυρκαγιές και θέλαμε με αυτόν τον τρόπο να στηρίξουμε την περιοχή, γιατί βγάλαμε αυτό το βίντεο στην πανδημία που είχε 450.000 θεάσεις, που έλεγε με ποιο τρόπο πρέπει να λειτουργούν οι επιχειρήσεις, γιατί μοιράσαμε 100.000 μάσκες και αντισηπτικά στην πανδημία και στους 55 Δήμους που υπάρχουν στην Αθήνα. Άρα, για να έρθω στο προκείμενο, η μικρομεσαία επιχειρηματικότητα, εμείς λέμε πάντα ότι αυτό που αναζητά είναι ισονομία. Και ισονομία σημαίνει ότι να έχει τις ίδιες προϋποθέσεις με τις μεγάλες για να αντέξει. Δεν μπορεί να πούμε σήμερα ότι αυτό υπάρχει. Αυτό όμως, για να μπορεί να υπάρξει μελλοντικά, η στήριξη των Δήμων είναι πολύ αναγκαία. Γιατί οι Δήμοι ακριβώς γι' αυτό το λόγο έχουν λόγους να θέλουν να το στηρίξουν. Να στηρίξουν τη μικρομεσαία επιχειρηματικότητα, τον ελεύθερο επαγγελματία. Πρέπει να σας πω ένα δίλημα το οποίο δεν είναι αληθές που το έχετε ακούσει. Θα έχετε ακούσει πολλές φορές ότι στην Ελλάδα έχουμε πάρα πολύ μικρές επιχειρήσεις. Και αυτή η καραμέλα παίζει πάρα πολλά χρόνια τώρα. Παρουσιάσαμε μια μελέτη, η οποία μελέτη έχει σημασία ποιοι την κάνανε. Διαλέξαμε τις δύο εταιρείες, οι οποίες σήμερα είναι υπεύθυνες για όλα τα προγράμματα που εφαρμόζει η κυβέρνηση σε σχέση με την Ευρώπη. Είτε είναι Ταμείο Ανάκαμψης της ΕΣΠΑ. Και λέμε πολύ ωραία, βγάλτε μας τα στοιχεία όλων των 12 χωρών της Ευρώπης σε σχέση με τον αριθμό των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Καλό είναι να γνωρίζετε λοιπόν ότι στη Γαλλία ο αριθμός των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, δεν ορίζουμε μικρομεσαία επιχείρηση με προσωπικό κάτω από 10 άτομα, είναι το 84%. Στη Γερμανία το 83%. Αν πάμε όμως στο Νότο, η Ιταλία είναι 90%,
Ισπανία και Πορτογαλία φτάνουν στο 93% και εμείς είμαστε στο 95%. Άρα δεν έχουμε τόσο μεγάλη διαφορά. Αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι η διαφορά προκύπτει από κάτι το οποίο θα πρέπει να το πούμε. Έχοντας μνημόνια, πανδημία, έχουμε όντως τραυματισμένο ένα μεγάλο αριθμό, με χρέη πολύ απλά, επιχειρήσεων. Αυτό δεν σημαίνει ότι έχουμε μια διαφορετικότητα. Αυτό που τονίζω σήμερα, μιας και το ανέφερε και ο Δήμαρχος στο λόγο του, το νέο κεφάλαιο στην επιχειρηματικότητα λέγεται ψηφιοποίηση και τεχνητή νοημοσύνη. Εδώ θα δοθεί η μάχη. Είναι μια μεγάλη μάχη. Εμείς πρέπει να πάμε και εμείς και οι Δήμοι και όλοι να πείσουμε τον κόσμο, να πείσουμε τις επιχειρήσεις να μπουν στην ψηφιοποίηση και τεχνητή νοημοσύνη. Είναι ίσως το τελευταίο από τα τελευταία λαχεία που θα μπορεί έτσι να επιβιώσει η μικρομεσαία επιχείρηση. Ποιο είναι το καλό αυτών των δύο στοιχείων? Μια επιχείρηση που είναι στο Περιστέρι μπορεί να πουλήσει όλο τον πλανήτη. Είναι απλά τα πράγματα. Μια επιχείρηση που είναι στο Περιστέρι ή στο Γάλλιο ή οπουδήποτε μπορεί ουσιαστικά να είναι μια επιχείρηση τεράστια, γιατί αυτό που σήμερα έχει μεγάλη σημασία είναι πόσο οργανωμένος είσαι ηλεκτρονικά, πόσο καταλαβαίνεις αυτό το μέσον. Άρα είναι ένα μεγάλο λαχείο. Γι' αυτό το σκοπό λοιπόν εμείς έχουμε κάνει ένα μνημόνια συνεργασίας με το Πανεπιστήμιο Πειραιά και το Πανεπιστήμιο της Αθήνας. Αξίζει τον κόπο να σας πω ότι σε ένα χρόνο παρακολούθησαν τα σεμινάρια για τεχνητή νοημοσύνη 30.000 επιχειρήσεις. Τεράστιος αριθμός για ένα χρόνο. Άρα εδώ είναι η μεγάλη πρόκληση. Η πρόκληση λοιπόν είναι σε αυτά τα δύο κεφάλαια. Για να δώσω μια σημασία, γιατί κάποια από αυτά τη τεχνητή νοημοσύνη θα τα ζήσετε το επόμενο διάστημα. Όταν θα πάτε σε ένα σούπερ μάρκετ και θα διαπιστώσετε ότι δεν θα υπάρχει ταμεία, δεν θα υπάρχει ούτε αυτό που ξέρετε να τα πληρώσει με τον barcode, αλλά θα υπάρχει ένα κάδο, ένα κωδικό που λέγεται RFS, θα βάζει τα πράγματα και θα σου βγάζει κατευθείαν την τιμή. Άρα το πρώτο ζήτημα που αντιλαμβάνεστε όλοι είναι χάνονται θέσει εργασία. Ούτε αυτό είναι αλήθεια. 300.000 εργαζόμενου θα θέλουν οι επιχειρήσει την επόμενη πενταετία ακριβώ για να καλύψουν την ψηφιοποίηση για την τεχνητή νοημοσύνη. Γι' αυτό και ξεκινάει πρόγραμμα και εμεί θέλουμε να ξεκινήσουμε, εφόσον εκλεγούμε αυτό το πρόγραμμα, δηλαδή δεξιότητες, τρίμηνες εκπαιδεύσεις, γιατί οι επιχειρήσεις θα χρειάζονται τεράστιο αριθμό εργαζομένων. Και το γνωρίζουμε αυτό. Και αυτές οι εφαρμογές θα γίνουν άμεσα. Ένα παράδειγμα που νομίζω είμαι σίγουρος ότι το έχει κάνει ο Δήμος, αλλά θέλω να πω γιατί το κάναμε εμείς, και γίνεται αντιληπτό και πόσο πολύ διευκολύνει τη ζωή. Είχαμε ένα ψηφιακό βοηθό που το ξέρετε όλους, οι οποίοι είχαμε βάλει 250 ερωτήσεις και δίνανε 250 απαντήσεις. Τώρα το κάναμε τεχνητή νοημοσύνη. Τι σημαίνει τεχνητή νοημοσύνη εδώ? Δηλαδή, βάλαμε το νόμο μέσα, βάλαμε τα εργαλεία να μπορεί να απαντάει παντού. Τώρα σε πόσες ερωτήσεις απαντάει? Σε απεριόριστες. Αντιλαμβάνεστε αυτό τι σημασία έχει, το πόσο κόσμο απαιτεί το από πίσω ως back office για να εξυπηρετήσει? Αυτοί τώρα κάνουν άλλες δουλειές. Το δεύτερο είναι ακόμα πιο σημαντικό που δείχνει αυτό ήταν τεχνητή νοημοσύνη, θα σου πω για την ψηφιοποίηση. Είχαμε ένα πρόγραμμα τώρα που έπρεπε να προσλάβουμε τις περιφέρειες 1.700 άτομα. Γίνανε 5.200 αιτήσεις. Κάθε ένας από αυτούς που κάνει έτσι έπρεπε να φέρει 8 με 10 δικαιολογητικά ανάλογα την ιστορία του. Αυτό θα απαιτούσε 6 μήνες και τουλάχιστον 5 άτομα προσωπικό. Σωστά, γιατί είναι τεράστια δικαιολογητικά. Κάναμε μια διασύνδεση, ένα πρόγραμμα Άρκους, το διασυνδέσαμε και πρέπει να εξάρω την προσφορά του Παπαστεργίου, του Υπουργού, του κ. Παπαστεργίου. Συνδέσαμε τις αιτήσεις με το GOV και με το Εργάνη. Όλο αυτό το σύστημα λειτουργήσε. Κάθε φορά που γινόταν μια αίτηση, ζητάγαμε την άδεια του υποψήφιου να μας δώσει το κωδικό του, τον κωδικό του στην εφορία, τον τάξης, και ουσιαστικά παίρναμε αμέσως τα δικαιολογητικά. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τι σημαίνει. Δηλαδή, όλοι οι αιτήσεις ήταν απευθείας, δεν χρειαζόταν σε κανένα δικαιολογητικό. Είπα δύο παραδείγματα που μιλήσω πολύ ωραία, γιατί είναι ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα, να δείξουμε πόσο μεγάλο είναι σημαντικό και νομίζω ότι εμείς θα κάνουμε τα πάντα να καταλάβουν και να εγκληματιστούν οι επιχειρήσεις αυτές, γιατί αυτό είναι το μέλλον. Και κλείνω με αυτό που φαντάζομαι ήταν και η αρχή σας ερώτηση. Εμείς πιστεύουμε ακράδαντα ότι επιμελητήριο ένας θεσμικός φορέας και επιχειρηματικότητα χωρίς συνεργασία και χωρίς να κάνουν κοινές προσπάθειες με τους Δήμους δεν έχουν νόημα. Για μας η φιλοσοφία του επιμελητήριου είναι ότι έχουμε χρέος και νομίζω ανταποκρίνονται ό,τι κάνουμε να το κάνουμε σε συνεργασία με τους Δήμους, με τους Δημάρχους, με τοπική αυτοδιοίκηση, γιατί αυτό εκφράζουν ουσιαστικά και οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Σας ευχαριστώ. Κυρία Τσιώτα, συγγνώμη, επειδή παρέλειψα πριν κάτι και ευτυχώς ο κύριος Χατζηθοδοσίου το ανέφερε. Χαίρομαι πολύ που η συζήτηση είναι τόσο οικοδομητική. Θέλω να πω το εξής, γιατί δεν είναι τυχαίο που η Επιτροπή Κεφαλαίας πρωτοστάθησε στο θέμα των γυναικών, της εκπροσώπησης των γυναικών στα διοικητικά σύμβουλα των συγμένων. Είναι η κυρία Σοφία Οικονομάκου, είναι θεία μου και έχουμε κάνει πάρα πολλές συζητήσεις για τα θέματα της γυναικείας επιχειρηματικότητας. Ως πρόεδρος τότε του δικτύου των γυναικών επιχειρηματιών κλπ. Που μετά ήταν η κυρία Εφρέμογλου, που τώρα είναι η κυρία Εφρέμογλου. Οπότε δεν είναι καθόλου τυχαίο όλο αυτό. Τώρα μας είπατε για την ορθόστοση, αλλά δεν είπατε
Εντάξει. Η Επιτροπή Κεφαλαγοράς και εγώ ως προφανώς στην Επιτροπή Κεφαλαγοράς. Αλλά ήθελα να το αναφέρω και ευχαριστώ, κύριε Χατζηδοδοσίου. Ναι, ακριβώς αυτό θα έλεγα, γιατί μίλησα πριν με την κυρία Οικονομάκου και πραγματικά αποκόμισα τα καλύτερα. Η κυρία Οικονομάκου είναι μεγάλη μας τιμή και εγώ προσωπικά, έχοντας την αρμοδιότητα της ισότητας, τα όσα άκουσα πριν από εσάς είναι σπουδαία. Ευχαριστούμε πολύ εκ μέρους των γυναικών. Θα μου επιτρέψετε να πω, κυρία Οικονομάκου, ότι διακρίνω το ίδιο πάθος και την ίδια ένταση που ζούμε με το δικό μας ηγέτη. Και ξέρετε, όταν κάτι το κάνεις με μεράκι και πάθος, είναι σίγουρο ότι πάντα έχει αποτελέσματα και πάντα προχωράνε τα βήματα μπροστά. Να είστε καλά. Είμαι υπερήφανη που προχώρησε τόσο δυναμικά το επιμελητήριο. Να είστε καλά. Και ευχαριστούμε πολύ και για την παρουσία σας. Κύριε Πέπα. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας βλέπω σήμερα εδώ μαζί μας. Πραγματικά η συνεργασία μας σαν εκπρόσωπος εγώ του πρώτου βαθμού αυτοδιοίκησης και εσείς του δευτέρου βαθμού, σαν αρμόδιος περιφερειάρχης, είχε ενισχύσει πάρα πολύ την προσπάθεια του Δημάρχου μας για την εξασφάλιση χρηματοδοτικών εργαλείων. Είναι ουσιαστικό και σημαντικό για μας. Βεβαίως, να αναφέρω ότι διαβάζοντας το βιογραφικό σας, ανακάλυψα ότι είστε και παρολυμπιονίκης. Αυτό είναι κάτι που δεν το ήξερα ομολογουμένως. Θερμά συγχαρητήρια, γιατί έχουμε και ευαισθησίες σε σχέση με τα αθλητικά ιδεώδη. Πραγματικά σας καμαρώνουμε. Και θα ήθελα, μια και η συζήτηση έτσι είναι πάρα πολύ ευχάριστη και γενική, να μου πείτε τη δική σας ματιά σε σχέση και τη σχέση που έχει αναπτύξει ο πρώτος βαθμός αυτοδιοίκησης με το δεύτερο βαθμό αυτοδιοίκησης και πόσο επικοδομητικά μπορεί να σταθεί αυτή η συνεργασία. Καλημέρα και από μένα. Να σας ευχαριστήσω θερμά για τα πολύ καλά σας λόγια, κυρία Τσιώτα, και να επιβεβαιώσω το πολύ γόνιμο της συνεργασίας μας που είχαμε κατά τη διάρκεια και της δικής μου θητείας στην Περιφέρεια Αττικής. Θα ήθελα να ευχαριστήσω, να μου δώσετε τη χαρά να ευχαριστήσω ιδιαίτερα το φιλόξενο Δήμο Περιστερίου, αλλά και το δήμαρχό του, τον κύριο Αντρέα Παχατουρίδη, ο οποίος για όλους εμάς τους αυτοδιοικητικούς αποτελεί το μεγάλο δάσκαλο της αυτοδιοίκησης και φωτεινό παράδειγμα προς μίμηση. Επίσης, να συγχαρώ και τις κυρίες του πάνελ και την κυρία Λιμπεροπούλου και την κυρία Λαζαράκου για τις πολύ έτσι εύστοχες τοποθετήσεις τους, αλλά και τον πρόεδρο του μελητηρίου μας, τον κύριο Χατζηδοδοσίου, και να του ευχηθώ καλή επιτυχία στις επερχόμενες εκλογές. Θερμά συγχαρητήρια, κύριε Γιαννέλο, και για τη σημερινή σας έτσι πρωτοβουλία, για το συνέδριο που διοργανώνετε. Πάντοτε είναι επιτυχημένα τα συνέδριά σας. Κυρίες και κύριοι, όσοι είμαστε και υπηρετούμε την αυτοδιοίκηση πρώτου και δεύτερου βαθμού, αποτελούμε τους πρώτους υποδοχείς των προβλημάτων των τοπικών κοινωνιών και των πολιτών. Και υπ' αυτήν την έννοια αντιμετωπίζουμε και τα προβλήματα των τοπικών επιχειρήσεων και τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουν στην καθημερινότητά τους και στην λειτουργία τους. Οι τοπικές επιχειρήσεις αποτελούν σημαντικό βραχίωνα ανάπτυξης της οικονομίας μιας χώρας. Οι επενδύσεις σε τοπικά προϊόντα, η αξιοποίηση σημαντικών πόρων προς όφελος της τοπικής κοινωνίας είναι κομβική σημασία ζητήματα για την οικονομική ευημερία ενός τόπου. Τις περισσότερες όμως φορές η τοπική επιχειρηματικότητα αντιμετωπίζεται ως συμπλήρωμα της γενικής οικονομίας και όχι ως ένα σημαντικό κομμάτι της,
και αυτό δημιουργεί στρεβλώσεις στο μοντέλο της ανάπτυξης μιας χώρας. Αυτό έχει συμβεί, κατά τη γνώμη μου, γιατί θα αναφέρω δύο παραδείγματα σε δύο συγκεκριμένες χρονικές περιόδους και τα προβλήματα που αντιμετώπισαν οι τοπικές επιχειρήσεις και η μικρομεσαία επιχειρηματικότητα. Πρώτο παράδειγμα ήταν η εποχή των μνημονίων και της μεγάλης οικονομικής κρίσης που γνώρισε η χώρα μας. Με την παρέλευση των μνημονίων και με την προσπάθεια να αναζωογονηθεί η οικονομία της χώρας, το βάρος έπεσε στις μεγάλες επιχειρήσεις, με αποτέλεσμα οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις να έχουν για άλλη μια φορά προβλήματα στην περαιτέρω συνέχιση της οικονομικής τους διαβίωσης. Και τις αφήσαμε σε δεύτερο ρόλο. Ένα δεύτερο σημείο χρονικό ήταν η περίοδος της πανδημίας, όπου οι τοπικές επιχειρήσεις είχαν τεράστια οικονομική αιμορραγία και όλοι οι φορείς, όπως είπε και ο πρόεδρος του επιμελητηρίου, προσπαθήσαμε να στηρίξουμε τη μικρομεσαία επιχειρηματικότητα. Η Περιφέρεια Αττικής είχε δώσει τότε γύρω στα 250 εκατομμύρια ευρώ για να στηρίξει τη μικρομεσαία επιχειρηματικότητα που είχε πληγεί τόσο βία από την εποχή, από τα αποτελέσματα της πανδημίας. Από αυτό και πάρα πολύ βεβαίως Δήμοι προσπάθησαν να στηρίξουν τη μικρομεσαία επιχειρηματικότητα. Αυτό αποδεικνύει ότι η τοπική αυτοδιοίκηση και οι φορείς της δεν έμειναν αμέτωχοι στην αντιμετώπιση των δυσκολιών που παρουσιαζόντουσαν. Με όσα μέσα διέθεταν, ο κάθε Δήμος και η κάθε Περιφέρεια προσπάθησαν να στηρίξουν αυτούς τους ανθρώπους και μετέφεραν τα αιτήματά τους σε κεντρικό επίπεδο, προσπαθώντας να εξασφαλίσουν τα απαιτούμενα κονδύλια. Έφταναν αυτά? Προφανώς και όχι. Εδώ λοιπόν προέκυψε η πρόκληση για τη δημιουργία ενός ευρύτερου μοντέλου οικονομικής ανασυγκρότησης των τοπικών κοινωνιών. Φυσικά με την καταγραφή των απαιτήσεων κάθε τόπου ξεχωριστά και της αξιοποίησης των ευκαιριών και των δυνατοτήτων που μπορούσαν να υπάρξουν σε τοπικό επίπεδο. Ένας λόγος που η τοπική κοινωνία δεν αναπτύσσεται, η τοπική συγγνώμη οικονομία δεν αναπτύσσεται όσο θα θέλαμε, είναι κατά την άποψή μου η έλλειψη υγιούς ανταγωνιστικότητας. Χρειάζεται και εδώ να αυξήσουμε και να ενισχύσουμε το κομμάτι της ανταγωνιστικότητας και να το κάνουμε, να το επικυρωποιούμε συνέχεια. Σήμερα στον τομέα της ψηφιακής ανασυγκρότησης και της τεχνητής νοημοσύνης, ως παράδειγμα. Και αυτό γίνεται, αυτή η ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας γίνεται όχι απαραίτητα με πολύχρονες μελέτες και αέναες διαβουλεύσεις, αλλά με την εξέβρεση σημαντικών κονδυλίων, που θα μου επιτρέψετε να πω, γιατί πολλές φορές και εμείς οι αυτοδιοικητικοί γκρινιάζουμε ότι δεν έχουμε τα απαραίτητα κονδύλια. Σήμερα όμως, μέσα από τα ευρωπαϊκά χρηματοδοτικά εργαλεία που υπάρχουν, προκύπτουν δυνατότητες να ενισχύσουμε τους πόρους μας και να τους κατευθύνουμε είτε σε έργα υποδομής, είτε στην ανάπτυξη της οικονομικής δραστηριότητας του κάθε Δήμου, της κάθε Περιφέρειας ξεχωριστά. Εδώ όμως θα ήθελα να προσθέσω στο μοντέλο της οικονομικής ανάπτυξης το οποίο συζητούμε και ένα ακόμη στοιχείο που εφήχθη πριν στην, που εφήγει πριν στην συζήτησή μας, τη συμπεριληπτικότητα όχι μόνο στο επίπεδο των γυναικών, αλλά και ευρύτερα σε όλων των κοινωνικών ομάδων που απαρτίζουν ένα Δήμο, μια Περιφέρεια. Και θέλω να πω το εξής εδώ. Ως άνθρωπος που προέρχομαι και από το χώρο της αναπηρίας, θα έλεγα ότι η ανάπτυξη πρέπει να έχει ως στόχο και τα άτομα που έχουν τις δικές τους δυσκολίες, τις δικές τους αναπηρίες. Θα πρέπει να είναι ένα δείγμα πολιτισμού μιας κοινωνίας η συμπεριληπτικότητα και αυτών των ανθρώπων. Τα τελευταία χρόνια έχουν γίνει πολύ σημαντικές προσπάθειες, αλλά δεν αρκούν. Κάθε έργο σε τοπικό αλλά και εθνικό επίπεδο που έχει παρονομαστεί το σεβασμό στα δικαιώματα των συμπολιτών μας με ειδικές ανάγκες, αντανακλά τον κοινωνικό ρόλο κάθε τοπικής αρχής. Και όταν και αυτά τα άτομα συμπεριλαμβάνονται μέσα στην ανάπτυξη της κοινωνίας, τότε μπορούμε να μιλάμε για ακόμα πιο υγιή κόσμο, πιο υγιή
ανάπτυξη. Θα σας πω ένα παράδειγμα από τη δική μου εμπειρία. Έβλεπα σε δημοτικά κολυμβητήρια στην Αττική ότι προσπαθούσαν άνθρωποι με σοβαρές κινητικές αναπηρίες να χρησιμοποιήσουν τις πισίνες αυτές, αλλά δεν μπορούσαν. Έγινε λοιπόν μια δράση και τοποθετήσαμε ειδικούς μηχανισμούς ώστε να μπορούν αυτοί οι άνθρωποι να τους μεταφέρουμε από τα αμαξίδια τους κατευθείαν μέσα στο νερό, έτσι ώστε να κάνουν την κολύμβηση που ήταν πολύ απαραίτητη για αυτούς για το κινητικό τους πρόβλημα, αλλά και να τους βοηθάει και σε ψυχολογικό επίπεδο και να μπορούν να αναζωογονούνται και ψυχολογικά. Αυτό το φέρνω ως παράδειγμα για να πω το εξής, ότι δεν χρειάζονται πάντοτε μεγάλες ιδέες και μεγάλα κονδύλια για να επιτύχουμε πράγματα τα οποία για κάποιους είναι απαιτούμενα. Χρειάζονται έξυπνες ιδέες και σωστή διαχείριση ώστε να φτάνουμε στο ποθητό αποτέλεσμα. Γνώμη μου είναι ότι οι τοπικές κοινωνίες έχουν τη δυνατότητα να αναπτυχθούν περαιτέρω μέσα σε ένα ταχύτατα αναπτυσσόμενο και εξελισσόμενο κόσμο. Για να γίνει αυτό, χρειάζεται να υιοθετούμε τα καινούργια μοντέλα, να κάνουμε τις απαραίτητες ενέργειες, ώστε σύντομα να δίνουμε στις τοπικές επιχειρήσεις τη δυνατότητα να αναπτύσσονται και αυτές περαιτέρω και να είναι κάθε φορά επίκαιρες και μέσα στην οικονομική πραγματικότητα που, την οποία τρέχει καθημερινά. Εγώ να ευχηθώ καλή συνέχεια στο συνέδριό σας, καλή επιτυχία στις εργασίες σας και σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά πολύ για την πρόσκληση. Εμείς σας ευχαριστούμε πολύ. Πραγματικά ήταν πολύ ενδιαφέροντα τα όσα ακούσαμε από εσάς και ιδιαίτερα το μήνυμα αυτό της προσβασιμότητος που έχει μια ιδιαίτερη αξία. Και να ξέρετε ότι είναι ένα δύσκολο στοίχημα αυτό για τις τοπικές κοινωνίες και ειδικά για τις αστικές πόλεις. Το προσπαθούμε συνεχώς. Βεβαίως νομίζω ότι η ευαισθητοποίηση της κοινωνίας είναι εκείνη που πρωταρχικά θα δώσει τη λύση στα τέτοιου είδους προβλήματα. Έχουμε δρόμο ακόμα. Αλλά πραγματικά είναι πάρα πολύ σημαντικά θέματα για τη διαβίωση των ανθρώπων της κάθε πόλης. Δεν ξέρω αν τώρα έχουμε ένα έτοιμο βίντεο από την κυρία Σοφία Κουνενάκη, κυρία Γιαννέλο, τώρα. Η κυρία λοιπόν Σοφία Κουνενάκη Εφρέμογλου, για λόγους δυστυχώς που δεν μπορούν να τους γνωρίζουμε εμείς, αλλά εκείνη τους θεωρεί πολύ σημαντικούς, δεν μπορούσε να είναι παρούσα και μας έχει αποστείλει ένα βίντεο. Παρακαλώ πολύ, κύριε Γιαννέλο. Καλημέρα σας. Είναι χαρά μου να συμμετέχω για μία ακόμα φορά στο συνέδριο επιμελώς επιχειρήν, που φέτος πραγματεύεται ένα θέμα ιδιαίτερα κρίσιμο και αφορά στην ανάπτυξη, τη βιωσιμότητα και την ποιότητα ζωής της σύγχρονης πόλης. Σε μία περίοδο ταχύτατων τεχνολογικών, περιβαλλοντικών, δημογραφικών και οικονομικών αλλαγών, καλούμαστε να αναθεωρήσουμε τις προτεραιότητές μας σε όλα τα επίπεδα. Στην επιχειρηματικότητα, στην αναπτυξιακή στρατηγική, την κοινωνική μέρημνα και βεβαίως στη λειτουργία των πόλεων. Καλούμαστε να θέσουμε τον άνθρωπο στο επίκεντρο βιώσιμων στρατηγικών, οι οποίες αξιοποιούν τον πλούτο των δυνατοτήτων που δημιουργεί η σύγχρονη τεχνολογία. Και παράλληλα, θωρακίζουν τις κοινωνίες μας ενάντια σε υφιστάμενους και αναδυόμενους κινδύνους, καταπολεμούν ανισότητες και αποκλεισμούς. Το μοντέλο των έξυπνων πόλεων, με την ευρεία του έννοια, είναι ένα απόσπαστο μέρος αυτής της προσπάθειας. Είναι το κατεξοχήν πεδίο σύγκλησης της ψηφιακής με την πράσινη μετάβαση. Ένα πεδίο ανάπτυξης καινοτομιών που βοηθούν στην αντιμετώπιση σημαντικών προκλήσεων. Ένα μοντέλο το οποίο προτάσσει τις ανάγκες των πολιτών και στηρίζεται στη συμμετοχή των τοπικών επιχειρήσεων. Σήμερα η τεχνολογία μας παρέχει τα εργαλεία για να προχωρήσουμε ταχύτερα στη δημιουργία έξυπνων πόλεων, με λύσεις που ενισχύουν τη λογοδοσία και τις δημοκρατικές διαδικασίες, επιτρέπουν ενημερωμένες αποφάσεις, αναβαθμίζουν την ποιότητα της τοπικής διακυβέρνησης, βελτιστοποιούν τη διαχείριση των πόρων, των υποδομών και των υπηρεσιών προς τον πολίτη. Η αξιοποίηση αυτών των λύσεων μπορεί να βελτιώσει δραστικά την ποιότητα ζωής των πολιτών, να ενισχύσει τη συμπεριληπτικότητα των τοπικών κοινωνιών. Παράλληλα όμως μπορεί να τονώσει την οικονομική δραστηριότητα, να δημιουργήσει νέες επιχειρηματικές ευκαιρίες και θέσεις εργασίας, να δημιουργήσει τοπικούς πόλους καινοτομίας, να βοηθήσει την αξιοποίηση του τοπικού ταλέντου. Μπορεί να κάνει μια πόλη πιο ελκυστική για να ζεις, να εργάζεσαι, να επιχειρείς.
Για να ευοδοθούν αυτά τα ωφέλη, δεν αρκεί η τεχνολογία. Χρειάζεται μια ολιστική, συντονισμένη προσέγγιση, που περιλαμβάνει τη θετική εμπλοκή και κινητοποίηση των τοπικών επιχειρηματικών κοινοτήτων, που περιλαμβάνει την εκπαίδευση των πολιτών σε θέματα όπως οι μετακινήσεις, η διαχείριση των αποβλήτων, η ορθολογική χρήση των πόρων. Σε αυτούς τους άξονες είναι σημαντικό να δημιουργήσουμε συνέργειες και δίκτυα μεταφοράς τεχνογνωσίας και εμπειρίας. Είναι σημαντικό να προσπαθήσουμε να αποτυπώσουμε τις πραγματικές ανάγκες των πολιτών και της αγοράς, να βάλουμε τις σωστές προτεραιότητες και να αξιοποιήσουμε τις κατάλληλες τεχνολογίες. Το Εμπορικό και Βιομηχανικό Επιμελητήριο Αθηνών στηρίζει έμπρακτα αυτή την προσπάθεια. Ως επιμελητήριο, έχουμε μελετήσει επισταμμένα το μοντέλο των έξυπνων πόλεων και συμμετέχουμε πάντα στο δημόσιο διάλογο. Η τοπική αυτοδιοίκηση και τα επιμελητήρια είναι θεσμοί με κρίσιμο ρόλο στην τοπική ανάπτυξη. Είναι θεσμοί που λειτουργούν καθημερινά εντός των τοπικών κοινωνιών. Γνωρίζουν τις ανάγκες, τα προβλήματα και τα εμπόδια. Γνωρίζουν όμως και τις δυνατότητες και τις προοπτικές κάθε περιοχής. Αυτό το πολύτιμο κεφάλαιο γνώσης μπορεί να μετατραπεί σε ισχυρό μοχλό για τη στήριξη μιας ανάπτυξης δυναμικής και ταυτόχρονα βιώσιμης και συνεκτικής. Με αυτή την πεποίθηση, έχουμε επενδύσει ως ΕΒΕΑ στη συνεργασία με την τοπική αυτοδιοίκηση. Έχουμε συμπράξει με την Περιφέρεια Αττικής για τη στήριξη της καινοτόμου επιχειρηματικότητας, με σημείο αναφορά στην εξαιρετικά επιτυχημένη λειτουργία της θερμοκοιτίδας μας νεοφυών επιχειρήσεων. Τη γνώση και την εμπειρία που αποκτήσαμε όλα αυτά τα χρόνια, τη μοιραζόμαστε για να στηρίξουμε τη δημιουργία ανάλογων δομών και δράσεων σε πολυάριθμους δήμους και περιφέρειες πανελλαδικά. Σε αυτό το πλαίσιο έχουμε δει καινοτόμες επιχειρήσεις να ανθίζουν, προσθέτοντας αξία στις τοπικές κοινωνίες και δημιουργώντας έτσι ευκαιρίες και προοπτική όχι μόνο σε τοπικό επίπεδο, αλλά και διεθνώς. Με έμπνευση από αυτές τις προσπάθειες, συνεχίζουμε να ενώνουμε δυνάμεις. Συνεχίζουμε να συμβάλλουμε στον κοινό στόχο για πόλεις βιώσιμες, λειτουργικές, πόλεις συμπεριληπτικές και ανθρώπινες. Εύχομαι κάθε επιτυχία στις εργασίες του συνεδρίου. Σας ευχαριστώ πολύ. Ανήκει σε εσάς, από εμένα προσωπικά. Ήταν μεγάλη τιμή που συμμετείχα και συντόνισα όλη αυτή τη δικιά μας παρουσία εδώ. Ειλικρινά, νομίζω ότι έχω την έγκριση του Δημάρχου να σας προσκαλέσω μια μέρα να σας ξαναγήσουμε στην πόλη μας για να έχετε μια πραγματική άποψη. Θέλω να ξέρετε ότι ίσως αν είχαμε χρόνο θα σας ρώταγα αν θα θέλατε εσείς να συμμετέχετε στα κέντρα λήψης αποφάσεων ποτέ μιας τοπικής αυτοδιοίκησης, που είναι κάτι το πολύ γοητευτικό. Θα σας το συνιστούσα. Εντάξει, νομίζω ότι έχουμε εξαντλήσει την ώρα μας. Ναι, ευχαριστώ. Σε όλα τα κέντρα αποφάσεων θέλουμε να συμμετέχουμε. Προκαλώ για την απάντηση. Εγώ είπα σε όλα τα κέντρα και πόσο μάλλον, κύριε Δήμαρχε. Θεωρούμε ότι πρέπει να συμμετέχουμε στα κέντρα αποφάσεων. Δεν υπάρχει καλύτερο πράγμα από τη διαβούλευση και πόσο μάλιστα τοπική αυτοδείξη που, όπως είπε και η κυρία Λιμπεροπούλου, είναι το κύτταρο της κάθε κοινωνίας. Ανοιχτή πρόσκληση, Δήμαρχε. Θα βάλω και άλλη μια έξτρα δουλειά που είμαι σίγουρη ότι την κάνει ο Δήμαρχος. Πρέπει να λειτουργήσει, εφόσον είναι πλέον αποδεδειγμένο το επιτυχημένο μοντέλο διακυβέρνησης, ως θερμοκοιτίδα ο ίδιος, και να εντοπίσει ανθρώπους με το ίδιο έτσι πολιτικό και κοινωνική όρεξη και πάθος, να τους εκπαιδεύσει, να τους στρατολογήσει, το βάζω εισαγωγικά, γιατί έχουμε ανάγκη από ανθρώπους που θα εμπλουτίσουν όλο αυτό της τοπικής αυτοδιοίκησης, της πολιτικής γενικότερα, για να βγουν και καινούργια άτομα και να είναι πραγματικά αντιπροσωπευτική η εκπροσώπηση από όλες τις βαθμίδες, από τον επιχειρηματικό κόσμο, από τον ακαδημαϊκό, έτσι, από όλες τις βαθμίδες παθερμία, και όχι να είναι, δηλαδή, όποιος έχει ελεύθερο χρόνο να συμμετέχει. Έτσι. Νομίζω ότι έχετε ένα απρόσιτο ρόλο και νομίζω ότι με το παράδειγμα μπορούμε να πάμε μπροστά. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας. Κύριε Γιαννέλο, ήταν μεγάλη τιμή. Κύριε Χατζηθεοδοσίου και κύριε Πέπα, επειδή υπήρξατε αυτοδιοικητικοί, δεν ρώτησα αν θα θέλατε να είστε, αλλά μπορείτε, αν θέλετε, να κάνετε κάτι, μια δήλωση, μια και τελειώνει το πάνελ εδώ. Έκανα 8 χρόνια στην αυτοδιοίκηση. Ακριβώς. Συμφωνώ με αυτό που λέτε, γοητεύει. Ξέρετε, να πει κάποιος τι θα κάνω στο μέλλον είναι πολύ δύσκολο. Με ρωτάτε αν στο μέλλον με ενδιαφέρει, θα έλεγα υπάρχουν σκέψεις.
τέλεια. Να και δηλώσεις, ωραία. Αλλά προς το παρόν έχουμε το επαγγελματικό επενδυτήριο. Όταν έχεις περάσει από την αυτοδιοίκηση, πάντα κάτι σε τραβάει. Πάντα θες να ξαναγυρίσεις. Αυτό είναι αλήθεια. Άρα μπορώ να σας πω ότι σαν ιδέα συνεχίζει να με βοητεύει, όπως όλοι εμάς που περάσαμε, και εύχομαι να αξιώσει, ο Θεός να ξαναγυρίσω. Χαιρόμαστε πάρα πολύ γι' αυτό. Κύριε Πέπα. Εγώ από τη μεριά μου να προσκαλέσω νέους ανθρώπους να συμμετάσχουν στα δρόμενα της τοπικής αυτοδιοίκησης πρώτου και δεύτερου βαθμού, γιατί η τοπική αυτοδιοίκηση είναι ένα πολύ μεγάλο σχολείο, προσφέρει εμπειρίες και αποτελεί πλοηγό για τη ζωή μας και για την επίλυση των προβλημάτων των πολιτών. Συμφωνώ απόλυτα. Σας ευχαριστώ πολύ για μία ακόμα φορά. Να είστε καλά. Ευχαριστώ.